Γεια σας παιδιά! Γεια σας! Σήμερα θα παίξουμε με την Όλγα στερεοτυπικά λόμπι. Έτσι δεν το λένε? Ας αρχίσουμε. Οι κύριες προηγούνται. Τι έπαθε η άλλη? Τίποτα, εντάξει. Ωραία, αυτό μάλλον σε σκοτώνει. Α, όχι, δεν σε σκοτώνει. Ωραία. Όπα, τι μας λέει αυτό? Προφοβάμαι. Και... Η φίλη μας η Ευελίνα, αν θυμάστε από το προηγούμενο βίντεο, χάρη, δυστυχώς δεν θα μπορέσει να είναι μαζί μας, αλλά το έχει παίξει αυτό το παιχνίδι. Και μας έχει δώσει λίγα spoiler. Μας έδωσε λίγα spoiler. Έλα, παίρνα το, είναι πάντα εύκολο. Απλά παίρνας μια γέφυρα. Όλγα. Yep. Περνάμε τη γέφυρα. Έπεσα. Μου κόλλησε, εντάξει, μου κόλλησε. Θα προχωρήσεις ή... Τι ήταν αυτό τώρα, τι έγινε? Τι λέει? Έλα, δεν κόπηκε ο ήχος. Πλάκα κάνεις. Ο Χάρης. Τι είπα, ποιος μιλάει? Τίποτα. Θα έρθεις. Δεν μπορώ να ξαναγυρίσω πίσω. Δεν μ' αφήνει. Μισό λεπτάκι, επειδή έχει γίνει κάτι να πάει. Παιδιά, Γιατί δεν σε αφήνει να διεκδικήσεις? έχουμε technic problems. Δεν θα το βάλω αυτή τη φορά το τεχνικά προβλήματα. Μου παίρνει χώρο από το κινητό. Ωραία, ξέρεις τι έγινε, θα σου πω. Παιδιά, κουτσομπολιό Πήρε η time. αδερφή μου τα ακουστικά, ενώ τα είχα συνδέσει με το τάμπλετ μου και κόπηκε ο ήχος. Παιδιά, κουτσομπολιό time. Πλησιάζουμε στο level 10 που αρχίζει και γίνεται μετά το easy. Σκέτο. Don't step on these red blocks. Όντως, αυτή μας λες. Φοβάμαι για το extreme. Μπρο, μας είχε δώσει κάτι spoilers, αλλά δεν μας είπε τι ακριβώς θα γίνει στο extreme. Ναι, όντως. Για να μην μας το χαλάσει βέβαια. Γι' αυτό. Πήγαμε στο easy. Αρχίζει και σκοτεινιάζει λίγο, παιδιά. Εμένα πάντως μου σκοτεινιάσε. Όχι, έπεσε. Θα δυναμώσω για το βίντεο λίγο τον ήχο, γιατί γνωρίζω ότι μετά από λίγο η μουσική αλλάζει. Α, ναι. Ναι, αυτό μου το είπε η Εύη. Αλλά όχι πολύ, για να ακουγόμαστε κι εμείς στο βίντεο. Οκ. Ωραία, λοιπόν, προχωράμε. Εδώ είναι κάπως δύσκολο. Ναι, άσε πολύ. Για μένα εντάξει. Πριν κυριολεκτικά έπεσα χωρίς λόγο. Όταν το πατάς δεν πεθαίνεις ίσως. Α, δεν πεθαίνεις, εντάξει τότε. Δηλαδή σου χαμηλώνει λίγο η ενέργεια. Μάλλον θες να πεις εν τω μεταξύ, ξέρεις τι παρατηρώ? Τι? Αυτά τα κουτάκια μοιάζουν με το σήμα του Roblox. Όντως. Το παλιό σήμα. Παιδιά, γνωρίζετε γιατί άλλαξε το σήμα του Roblox και έγινε μπλε? Όχι, έλαντε. Το έχω διαβάσει. Το μπλε ήταν το αγαπημένο χρώμα του δημιουργού του Roblox και επειδή πέθανε το κάνανε μπλε. Τώρα θα πάμε στο medium, παιδιά. Αρχίζω και αγχώνομαι. Μετά μόλις φτάσουμε, είσαι έτοιμη να το πατήσεις?
Είδες που έγραφε ότι πρέπει και οι δύο players να το πατήσουν. Η μουσική δεν το άλλαξε, αλλά σκοτίνιασε όλο. Η μουσική όμως... Παιδιά, έχω τρομάξει. Μπρο, έχει σκοτεινιάσει όλο. Παιδιά, αρχίζω και τρομάζω πάρα πολύ. Έχω ανατριχιάσει. Κάτσε γιατί αυτό... Σας προτείνω να μην το παίξετε. Γενικά εγώ σας προτείνω να μην δείτε αυτό το βίντεο το βράδυ. Όντως. Τώρα άλλο που εμείς το βγάζουμε, τι ώρα το βγάζουμε, 10 και 45. Τι λες 10 ρε? 8 και 45. 8 και 45. Εμείς είμαστε τολμηρά παιδιά. Ναι, πολύ τολμηρά. Άσε. Περίμενε πέρα. Για λίγο νόμιζα ότι ήρθε κάποιος άλλος στο παιχνίδι και λέω όπα τι φάση. Γιατί πέφτω. Εγώ το πέρασα αλλά θα σε περιμένω. Όχι, αυτό είναι δύσκολο. Πόσο δύσκολο? Πολύ δύσκολο. Ναι, άσε πολύ. Μπρο, δεν είναι καθόλου δύσκολο. Εντάξει, σιγά. Γιόλο! Όχι, δεν ξυφλάκα κάτω. Παιδιά, αρχίζω και αγχώνομαι πάρα πολύ τώρα. Αγχώνομαι πάρα πολύ γιατί πλησιάζουμε στο level extreme. Όχι, πιο μετά. Hard. Τι λες ρε, όχι, είναι άλλο είναι. Θα το δούμε μόλις φτάσουμε εκεί. Μπρο, εγώ γιατί είμαι σε κάθε βίντεο. Γιατί όχι. Έλατε. Παιδιά, πείτε μου, θέλετε να βγάλω και στο κανονικό μου κανάλι με την Όλγα? Yay! Παιδιά, είμαστε στο Diffleville. Περπατάει ο χαρακτήρας μου χωρίς λόγο και γκλιτσάρει. Δεν ξέρω αν το βλέπεις. Όντως, γλιτσάρει το κεφάλι μου. Το είδα και σε σένα. Οπότε όταν παίζουμε σε 2 players, το βλέπουν και οι δύο. Παναγία μου. Παιδιά, έχω τρομάξει. Μπρο, γκλιτσάρει full το παιχνίδι και φαίνονται όλο πολύ περίεργο. Το είδα που έπεσες, παίρνω το checkpoint και σε περιμένω. Περίμενε, έχει αλλάξει μουσική. Το ξέρω, ακούγεται. Έχει γίνει πιο, ας πούμε, πιο σκοτεινή. Κάτσε, στο επόμενο checkpoint θα σταματήσω λίγο για να δυναμώσω τη μουσική να ακουστεί και στο βίντεο και μετά θα την ξαναχαμηλώσω. Μπρο, ήταν μαύρο και δεν το είδα, εντάξει, ήταν μαύρο και δεν το είδα. Μπρο, είναι όλα μαύρα και δεν βλέπω. Είναι τρομακτικό. Ναι. Τώρα χωρίς πλάκα. Μπρο, τώρα απλά περπάτησε μόνος του ο χαρακτήρας μου. Τώρα δεν πήδηξε καν. Θα με περιμένεις? Πού είσαι? Σε αυτό που έπεσα πριν. Να σε βλέπω. Δεν είμαι καθόλου. Πόσα levels έχει? 60. Νομίζω. Όχι. Στην αρχή έλεγε μέχρι το level 50. Μπρο, μου έχουν γίνει όλα κόκκινα. Στην αρχή όταν μπήκαμε έλεγε μείνετε μέχρι το level 50. Οπότε μάλλον 50 levels θα έχει. Ναι, το ξέρεις ότι δεν βλέπω την τύφλα μου. Μόνο εμένα ο χαρακτήρας μου είναι κόκκινος και τα μαλλιά μου έγιναν κόκκινα. Μπρο, δεν μου αρέσει το κόκκινο. Μ' άρεσαν τα προηγούμενα μου μαλλιά τα ροζ. Παιδιά, άμα πάθω καρδιακό, πάρτε το κανάλι. Πάρτε το παρεάκι vlogs για βοήθεια. Οι στηρικτές, όχι μόνο εμείς που έχουμε κάνει ήδη εγγραφή.
Μπρο, είναι... Παιδιά, έχω τρομάξει. Θα πάθω καρδιακό σε λίγο, θα μας στείλω στο νοσοκομείο. Μπρο, είναι full τρομακτικό. Τι θέλαμε και το βγάλαμε βίντεο. Η Ευελίνα πώς το κατάφερε να το περάσει όλο. Μας είπε ότι το πέρασε όλο. Ναι. Κάτσε, επειδή δεν θυμάμαι, μας είχε πει, χωρίς να πεις τι γίνεται, για να μην δώσουμε και spoilers στους fans. Δεν θυμάμαι τι είχε πει. Τι γίνεται στο τέλος. Δεν θυμάμαι τι είχε πει. Είχε πει καταρχάς. Είχε πει ότι μας είχε δώσει το όνομα του παιχνιδιού, επειδή εγώ και ο Χάρης δεν το ξέραμε. Και μας έδωσε την ιδέα να φτιάξουμε το βίντεο. Ήτανε κάποιος εδώ στο point ή μου φαίνεται. Εγώ, αν σου πω την αλήθεια, δεν είδα κανέναν. Εγώ είδα κάποιον. Μπορεί να είναι σε μένα και να μπερδεύτηκες. Σε περιμένω. Ευχαριστώ. Απλά δεν μου πήδηξε. Δεν πατήθηκε το κουμπί. Κάτσε να πω από εδώ εγώ τώρα. Ναι, άσε. Όλη την ώρα δεν πατήθηκε. Δεν πατήθηκε. Αν θες μετά... Είμαστε 3 stands. Είμαστε 3 stands για το extreme. Παιδιά, έχω αγχωθεί τόσο πολύ. 3 stands είναι 3 stands αποκλείεται να είμαστε. Είμαστε στο 37. Ναι, αλλά 3 stands δεν είμαστε. 3 stage ίσως. Sorry. Δεν βλέπω. Ούτε εγώ βλέπω καλά. Δεν μπορώ να προχωρήσω. Και σε φάση... δεν σου είπα. Το level μου εμένα... Έχεις παρατηρήσει ότι έχει αλλάξει το level και έχει γίνει difficult. Βέβαια. Μετά θα πάμε στο extreme. Σε ένα level φτάνουμε το extreme. Ξέρεις πόσο πολύ έχω αγχωθεί. Σε λίγο δεν μπορούμε να κοιμάμε καλά τη νύχτα. Ωραία. Εάν αυτό το level... Περίμενε. Εντάξει. Εάν το level difficult είναι τόσο τρομακτικό, πώς θα είναι το extreme? Δεν θέλω καν να μάθω. Όπως λέω και εγώ με τη ζέστη, παιδιά, κάνει αφόρητη ζέστη εδώ που είμαστε, στην περιοχή που είμαστε, που μένουμε. Μην την πεις. Κάνει αφόρητη ζέστη. Δεν τη λέω. Δεν, είπα στην περιοχή που μένουμε. Αυτό, παιδιά... Να πάμε άλλο κουτσομπολιό time. Λοιπόν, παιδιά... Πού είσαι? Από πίσω σου είμαι ακριβώς. Παιδιά, δεύτερο κουτσομπολιό time. Σήμερα στο σχολείο πατούσα τόσο δυνατά το ανεμιστηράκι μου. Ναι, που χάλασε. Μου σπάσε. Παιδιά, πήγαμε στο level extreme. Δεν μπορώ να το πιστέψω. Είναι σχεδόν ίδιο. Έχει γκλιτσάρει. Κολλάει. Μπρο, δεν βλέπω τίποτα για να περπατήσω. Δεν ξέρω κάπου βρισκόμαστε. Αλλά εμείς, παιδιά, δεν τα παρατάμε. Μόνο και μόνο για αυτό το βίντεο να είναι τελειωμένο και ωραίο. Ναι. Μπρο, κολλάει. Μπρο, θα μου κρασάρει το βίντεο. Όχι πάρει. Εάν πέσεις, ξέρεις που είναι το checkpoint? Πού? Εκεί που είναι το extreme. Εκεί ακριβώς με έβγαλε. Πέθανα και με έβγαλε εκεί ακριβώς που γράφει extreme. Πρέπει να είσαι πιο προσεκτικός, ρε φίλε. Εντάξει, δεν το... Παιδιά, εδώ είναι ένας... Είμαι σίγουρος πως είδα μια υπτάμενη φάτσα στο βίντεο, δες το. Μπρο! Περίμενε. Παιδιά, ο ήλιος. Δείξε λίγο τον ήλιο. Κάτσε αυτό. Ο ήλιος έχει γίνει μάτι, τρομακτικό μάτι. Κάτσε, γιατί δεν το βλέπω στο συγκεκριμένο σημείο που είμαι τώρα εγώ. Πού είναι ο ήλιος? Γιατί υπάρχει ήλιος? Πάνω. Ναι, βέβαια. Δεν μου φαίνεται καν. Φαίνεται, απλά είναι πίσω.
όπου είμαι εγώ, έλα. Το βλέπεις? Κάτσε, πες να έχεις πολύ ανοιχτά τα γραφικά σου. Όχι, κι εγώ πολύ ανοιχτά τα έχω. Θα κατεβάσω όμως λίγο τα γραφικά, μη μου κρασάρει το βίντεο. Χαρή, το είδες αυτό? Γιατί έπεσε εδώ κάτω? Παιδιά, μπορώ να παίξω μόνο για 5 λεπτά. Πλάκα κάνεις. Τι εννοείς για μόνο 5 λεπτά? Αν εγώ αυτομάτως μη με ψάχνετε μετά. Γιατί μόνο για 5 λεπτά? Επειδή... για το λόγο που κατάλαβα. Ναι, που σου έχω πει στο σχολείο. Ναι. Τώρα θα είναι όλη την ώρα, έτσι. Παιδιά, εάν τη χάσουμε... Παιδιά, έχω πέσει, έπεσα σχεδόν. Τι κάνω, δεν ξέρω. Παιδιά, εάν τη χάσουμε... Παιδιά, περίμενε με, επειδή έπεσα. Σε περιμένω. Να πάρω λίγο το checkpoint γιατί είμαι τόσο ικανός να πεθάνω ήδη. Ναι. Μπρο, γλιτσάρει full το skin μου. Όντως. Ωραία, εγώ αρχίζω να προχωράω λίγο. Μας παίρνουν άλλα 8 level, παιδιά. Συγκεκριμένα τώρα 7. Μη μου πεις ότι όσο έχουμε αυτό το glitch πρέπει να περάσουμε και λαβύρινθο. Βέβαια. Ναι. Περνάμε ό,τι περνάμε, πρέπει να περάσουμε και λαβύρινθο. Τι να κάνουμε τώρα? Μας βάζουν δύσκολα. Από εδώ πάμε. Μόνο εγώ βλέπω ένα πλοκόκκινο κουτί. Και ποτέ αυτή την τρύπα. Ποτέ δεν την είδα αυτή την τρύπα. Αμάν. Ωραία, τώρα πού πάμε? Ξέρω εγώ προχωράω από εδώ μάλλον. Ναι, από εδώ έχει μια σκάλα. Και εδώ έχει τρας. Κάτσε. Ωραία. Είμαστε level 45. Άλλα 5 levels, παιδιά. Ελπίζω να μείνω πάλι μαζί σας, επειδή θέλω πάρα πολύ να το κερδίσω. Παιδιά, αν φάω jump scare και με ακούσετε να πηγαίνω, μέσα στο βίντεο σίγουρα θα πάθω κάτι. Αυτό είναι... δεν τα κουμπί, εντάξει. Δεν είμαστε στο player, Ρόντι. Δεν πειράζει, θα μπορείς. Τι είναι αυτό, ρε? Σαν τάφη μοιάζουν αυτά. Η δική μας τάφη. Dark humor. Παιδιά, ελάτε, 3. Μόλις το παγκλίτσα, ρε. Έχεις άλλα 3 λεπτά. Δεν ξέρω. Όλγα, από εδώ. Κάτσε. Άλλα 2 λεπτά. Πού? Από εδώ. Έλα, γρήγορα. Άλλο 1 λεπτό. Από εδώ η Κική έκανε απόδραση. Ποια Κική? Ξέρω εγώ. Αν δεν έχεις δει Αν δεν έχεις δει το βίντεο που ο ξέρεις ποιος με έβαλε φυλακή. Ποιος? Από τη σειρά με τα editor. Ναι. Κική δεν τη λέγαμε, Σαμάνθα. Να πούμε λίγο ένα κοτσομπολιό πάλι time. Λοιπόν, για παιδιά, να μάθουνε, φίλε, τα βασικά παιδιά, όχι. Τι έγινε και δεν ανεβάζετε πια μαζί βίντεο. Όχι, λοιπόν. Ας πούμε παιδιά, τσακωθήκανε. Εάν... Τσακωθήκανε. Όχι.
Βασικά, ναι, τσακωθήκαμε. Εάν θέλετε όμως όλη την ιστορία σε ένα 5 λεπτό βίντεο, ξέρω εγώ, πείτε μου στα σχόλια. Ναι, κόλλησα. Κόλλησες. Είναι άλλο ένα stage. Σε μια τρύπα. Sorry, γεια. Γεια. Παιδιά, τη χάσαμε την Όλγα. Λογικά έκλεισε. Έκλεισες. Έκλεισε. Ωραία. Ο Γοχή θα με πετάξει. Λοιπόν, άκυρο τελείως αυτό το σημείο. Παιδιά, χάσαμε την Όλγα. Turn back! Turn back! Τι συνέβη μόλις τώρα? Τι? Μα είναι παραπάνω από 50. Πολύ ησυχία. Και αυτός λέει μόνο φοβάμαι το περνάω μόνος με αυτό το πράγμα. Αυτό μου θυμίζει το πρώτο level. Το level very easy. Που έπρεπε να λέγεται baby level. Όλα λέει. Είναι 60 level μάλλον. What the fuck. Τι έκανα? Εγώ το έκανα αυτό. Εγώ τώρα θα πληρώσω. Μα τέλος είμαι εγώ. Τι? Ναι, απλά κράσαρε το βίντεο και έκλεισα το βίντεο. Κάντε like, subscribe και γεια σας!